Είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι διότι θα σας παρουσιάσουμε ένα καινοτόμο προϊόν που έχει τη δυνατότητα να φέρει πραγματική αλλαγή στην υγεία σας, το Neuro της Numi. Το Neuro είναι κάτι παραπάνω από ένα απλό συμπλήρωμα διατροφής. Είναι ένα υγρό συμπλήρωμα που έχει σχεδιαστεί με στόχο να κάνει τη χρήση του απίστευτα εύκολη και γρήγορη. Το μόνο που χρειάζεται είναι να κάνετε μια στοματική πλύση για 30 δευτερόλεπτα ή περισσότερο, όπως κάνετε και με το στοματικό διάλειμμα. Με αυτή την απλή κίνηση, τα συστατικά απορροφούνται άμεσα και αποτελεσματικά από τα εγκεφαλικά κύτταρά σας, αφού λόγω της τεχνολογίας μας μπορούν να περάσουν τον αιματοεγκεφαλικό φραγμό. Το μυστικό βρίσκεται στην νανοτεχνολογία της Numi, η οποία καταφέρνει να διασπάσει τα θρεπτικά συστατικά σε νανοσωματίδια. Αυτό σημαίνει ότι ο οργανισμός μας μπορεί να απορροφήσει το 100% των συστατικών που περιέχονται στο Neuro, κάτι που δεν συμβαίνει με τα παραδοσιακά συμπληρώματα. Με την εξαιρετικά υψηλή βιοδιαθεσιμότητα του Neuro, ο εγκέφαλός σας μπορεί να λάβει ακριβώς αυτό που χρειάζεται για να ενισχύσει την υγεία του σε κυταρικό επίπεδο. Το να μπορούμε να αξιοποιήσουμε πλήρως τα θρεπτικά συστατικά που λαμβάνουμε είναι καθοριστικό για την ευεξία μας. Και με την Numi, αυτό γίνεται με τον πιο απλό και αποτελεσματικό τρόπο. Δεν χρειάζονται χρονοβόρες διαδικασίες ή περίπλοκες οδηγίες. 30 δευτερόλεπτα ή περισσότερο στοματική πλύση και είστε έτοιμοι. Σας προσκαλούμε να δοκιμάσετε αυτό το πρωτοποριακό προϊόν και να νιώσετε τα ωφέλη του στον εγκέφαλό σας. Ένα τόσο μικρό βήμα μπορεί να φέρει τεράστια αλλαγή στην καθημερινότητά σας. Επιγραμματικά, το Neuro περιέχει τα εξής βασικά συστατικά: γλουταθιόνη, τζίνγκο μπιλόμπα, ελκυστεΐνη, αργινίνη, γλυκονικό μαγνήσιο, ελθιαμίνη, καφεΐνη, κουρκουμίνη και πολλά ακόμη. Ζητήστε από τον άνθρωπο που σας έστειλε αυτό το βίντεο την πλήρη λίστα των συστατικών όλων των προϊόντων μας, που περιγράφει αναλυτικά και τις ιδιότητες κάθε συστατικού ξεχωριστά σύμφωνα με τις παγκόσμιες ιατρικές μελέτες. Τα ωφέλη από τη χρήση του Neuro είναι πολλαπλά. Ενισχυμένη μνήμη, βελτιωμένη διάθεση, αυξημένη συγκέντρωση, ταχεία εγκεφαλική ενέργεια και τέλος, αυξημένη γνωστική απόδοση. Με το Neuro, μπορείτε να επιτύχετε τα μέγιστα ωφέλη για την εγκεφαλική υγεία σας, με απλή, γρήγορη και πλήρη απορρόφηση των συστατικών του. Κλείνοντας αυτήν τη σύντομη παρουσίαση, θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε για την προσοχή σας και για το χρόνο που αφιερώσατε να μάθετε περισσότερα για το Neuro. Στο σημείο αυτό, είναι σημαντικό να αναλογιστείτε την αξία που μπορεί να προσφέρει αυτό το προϊόν στην καθημερινότητά σας. Έχουμε δει πως η καινοτόμως νανοτεχνολογία του Neuro εξασφαλίζει την άμεση και πλήρη απορρόφηση των συστατικών, προσφέροντας στον εγκέφαλό σας τα θρεπτικά στοιχεία που χρειάζεται με τον πιο αποτελεσματικό τρόπο. Φανταστείτε πως μπορεί να αλλάξει η καθημερινή σας ευεξία με έναν τόσο απλό τρόπο. Μια γρήγορη, εύκολη κίνηση 30 δευτερολέπτων και ο εγκέφαλός σας θα έχει τα εφόδια για να λειτουργεί καλύτερα και να είναι πιο ανθεκτικός σε προκλήσεις. Αυτό που κάνει το Neuro ξεχωριστό είναι η ευκολία στη χρήση του και η υψηλή αποτελεσματικότητά του. Είναι ιδανικό για όσους αναζητούν άμεση βελτίωση στην εγκεφαλική υγεία τους χωρίς περίπλοκες διαδικασίες ή συμπληρώματα που είναι αδύνατον να απορροφηθούν από τον εγκέφαλο. Αν σκέφτεστε να ενισχύσετε την υγεία σας και να δείτε πραγματική αλλαγή, το Neuro είναι η πιο εύκολη και άμεση επιλογή που μπορείτε να κάνετε.